που έλεγε όταν ένας στρατός μιας χώρας νικήσει το στρατό μιας άλλης χώρας, ο ηττημένος λαός, πρώτη φορά αναφέρεται σε διεθνή χαρτιά η λέξη λαός, υποχρεούται να διατρέχει το στρατό κατοχής. Προσέξτε, να διατρέχει το στρατό κατοχής. Το 1907, ύστερα από μεγάλη κινητοποίηση ανθρωπιστικών οργανώσεων, προσθέθηκε ένα ακροτελεύτιο που λέει εάν δύναται. Δηλαδή υποχρεούται ο στρατός, ο λαός της κατεχόμενης χώρας να διατρέχει το στρατό κατοχής εάν δύναται. Η Γερμανία πολύ νομότυπη εδώ. Λοιπόν, για να δούμε, μπήκανε μέσα 500.000 γερμανικός στρατός. Ακολούθησε η στρατιά, η βουλγαρική, το πρώτο σώμα στρατιά 60.000, 560.000. Ήρθαν και 250.000 Ιταλοί από την Αλβανία, μας κάνει 810.000 στρατό. Μπορούσε να το διατρέψει ο ελληνικός λαός. Και πέρα από αυτό, και κατ' εξαίρεση όλων των άλλων εθνών, υποχρεώθηκε μόνο η Ελλάδα να διατρέφει και το Africa Corps, το στρατό του Ρόβεν στην Αφρική. Μόνο η Ελλάδα. Έπαιρναν λοιπόν οι Γερμανοί, οπότε διαπίστωσαν ότι υπερβαίνουν το εάν δύναται, από την αντίληψή τους. Και είπανε για πρώτη φορά στην ιστορία της Ελλάδας, αυτό το παραπάνω που παίρνουμε θεωρείται δάνειο της Ελλάδας προς τους Γερμανούς. Έτσι έγινε το αναγκαστικό δάνειο. Τώρα πώς το λογαριάσανε, πώς το φτιάξανε, ο Θεός και η μοίρα τους. Η ουσία είναι ότι τελικά φτιάχτηκε ένα ποσό. Τόσα. Το επιπλέον δηλαδή. Τα επιπλέον αυτά. Και αυτό το χρέος, τα επίσημα στοιχεία που είχαμε ως τώρα είναι ότι είναι γύρω στα 3,5 δισεκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας 1938. Δηλαδή είναι 54, με τα σύγχρονα αυτά, 54 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους. Αυτό χωρίς τους τόκους λέμε, 54. Λογάριασε λοιπόν 54 και 108 είναι 162 δισεκατομμύρια συγκεκριμένα. Σημειωτέων είπαμε είναι πολύ νομότυποι οι Γερμανοί. Είχαν αρχίσει να εξοφλούν το δάνειο. Σύμφωνα με τα δικά μου στοιχεία έχουν δώσει 2 δόσεις, σύμφωνα με τα στοιχεία του Τάσου Μινά Ηλιαδάκη έχουν δώσει 9 δόσεις. Αυτό υποστηρίζει εκείνος. Εγώ τα στοιχεία μου τα έχω πάρει από τον Αγγελόπουλο, τον Άγγελο τον Αγγελόπουλο, και είναι 2 δόσεις. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι είχαν αρχίσει να εξοφλούν. Πότε? Στην κατοχή μέσα. Μέσα στην κατοχή. Λοιπόν, και γι' αυτό σημειώνω τώρα την αποστροφή. Η Χρυσή Αυγή στην αρχή ζητούσε την εξόφληση του δανείου αυτού. Προσέξτε, μόνο του δανείου. Αφού ο Χίτλερ άρχισε να το εξοφλάει, δεν μπορούσε να πάει να δείχνει με την εντολή του Χίτλερ. Σημειώστε το, δεν είναι τυχαίο. Μετά, επειδή έγινε μεγάλος αγώνας κτλ., προσθέθηκαν και αυτοί και ζητάνε και αυτοί και τα άλλα. Δηλαδή, τα άλλα που εννοούμε τι είναι? Είναι η αρχαιολογική θησαυρή, οι οφειλές προς το δημόσιο. Είναι οι επανορθώσεις για την καταστροφή της οικονομίας και είναι και το αναγκαστικό δάνειο. Οι οφειλές τώρα προς τους πολίτες είναι ένα περίεργο και λυπηρό θέμα. Όταν βλέπανε οι Γερμανοί και περνούσε απ' έξω ένας ποδηλάτης, το σταματάγανε, του δίνανε ένα χαρτί, το ποδήλατό σου με το τέλος του πολέμου θα το πάρεις δείχνοντας αυτό το χαρτί. Και του έπαιρνε το ποδήλατο. Το ίδιο έκαναν και γαϊδάρια και μουλάρια, ό,τι τους άρεσε. Το ίδιο έκανανε, ήταν ένα κτίριο, τους άρεσε να
βγουν οι αξιωματικοί τους, κάνανε μια επίσκεψη, δίνουν ένα χαρτί, στο τέλος όλα αυτά έχουν πάει περίπατο. Στο βιβλίο μου και ένα Μάρκο να ήταν, τα αναφέρω όλα αυτά συγκεκριμένα, αλλά έμεινε μονάχα η απώλεια της ανθρώπινης ζωής στα ολοκαυτώματα. Εδώ σημειώνω κάτι που δεν θέλω να ξεχάσετε. Στο βιβλίο μου, όποιος θέλει μπορεί να το πάρει, δωρεάν μοιράζεται, η μαύρη βίβλος της κατοχής, αναφέρω ότι είμαστε το μοναδικό έθνος που όταν άρχισε ο πόλεμος και όταν τελείωσε έχουμε λιγότερο πληθυσμό. Μπορείτε να το φανταστείτε. Εντυπωσιασμένοι όλοι μας όταν τελείωσε ο πόλεμος από το γεγονός ότι η Σοβιετική Ένωση έχασε το 10% του πληθυσμού της, 20 εκατομμύρια. Δεν αναζητήσαμε τότε να κάνουμε μια μελέτη. Την άρχισα τη μελέτη, ομολογώ, αργότερα και ανακάλυψα ότι όταν τελείωσε ο πόλεμος η Σοβιετική Ένωση είχε μεγαλύτερο πληθυσμό από όταν άρχισε. Εμείς χάσαμε επίσημα στοιχεία της Εθνικής Στρατιωτικής Υπηρεσίας, είναι στην τελευταία σελίδα του βιβλίου Μαύρη Βίβλος, γράφω πόσος πληθυσμός είμαστε και όταν τελείωσε πόσος είμαστε. Χοντρικά χάσαμε μισό εκατομμύριο.